Αυτό ήταν το σχολείο της Μπουζόβα, ενός καταπράσινου προαστίου του Κιέβου. Και αυτό είναι σήμερα ό,τι απέμεινε από τους βομβαρδισμούς. Τα δυνατά γέλια των μικρών παιδιών θα αργήσουν να ξανακουστούν. Τα ρωσικά τάγκς βρισκόντουσαν σε απόσταση αναπνοής από υποδομές. Σύμφωνα με μαρτυρίες των κατοίκων, βομβάρδιζαν νυχθημερών. Ακριβώς πίσω μου βλέπετε το μοναδικό σχολείο του χωριού που τώρα έχει ισοπεδωθεί. Ακύρι του день и ночь. Του день и ночь били. Били страшное дело. Побили там еще дома. Στην Μπουζόβα η σιωπή είναι κοφαντική. Οι σκιές του θανάτου και της καταστροφής καλύπτουν τα πάντα. Σε αυτό εδώ τον υπόνομο βρέθηκαν 60 πτώματα. Сколько человек там было? 60 человек было. Тут были и русские солдаты, и украинские, и гражданские, и все были здесь. Στρατιωτικές στολές στο έδαφος. Καμένα τάγκς. Τα απομεινάρια των μαχών. Тут была как раз оборона сел. Они стреляли только по селам. По рідному, ну, по мирному народу. Кової, Бузови, можна сказати, що третьої частини нема. Αυτό το πολύχρωμο παιχνίδι έμεινε άθικτο για να θυμίζει ότι εδώ κάποτε υπήρχε ζωή. Τα πάντα όμως γύρω του είναι καμένα και βομβαρδισμένα. Λίγα μόλις μέτρα από εδώ υπάρχει στρατιωτική βάση. Τα ρωσικά άρματα μάχης έριχναν και στόχευαν προς εκείνη την κατεύθυνση. Ακριβώς πίσω μου όμως υπάρχουν κατοικίες, οι οποίες, όπως μπορείτε να δείτε, έχουν διαλυθεί ολοσχερώς. Настоящая война была. Русские солдаты заходили, захватили часть нашу. Побыли здесь несколько дней, потом их выбили отсюда, они ушли. Όπου και αν γυρίσει κανείς τα μάτια του στα μικρά χωριά του Κιέβου, ο πόλεμος έχει αφήσει βαθιά το αποτύπωμά του. Τα ρωσικά στρατεύματα έφτασαν μέχρι και στο μικρό χωριό Κοπιλόβ δυτικά του Κιέβου. Ένας τεράστιος κρατήρας έχει δημιουργηθεί μέσα στη μέση του δρόμου. Για ημέρες οι κάτοικοι βρίσκονται χωρίς ρεύμα, τηλεπικοινωνίες και φαγητό. Ενώ αρκετές είναι οι κατοικίες που έχουν βομβαρδιστεί. Ανάμεσα στην καταστροφή, ένα σακάκι σε μια κρεμάστρα τσαλάκωτο. Το φόραγε στις γιορτές. Τώρα το φοράει μόνο στις κηδείες εκείνων που έφυγαν. Σύμφωνα με μαρτυρίες των κατοίκων και σε αυτό το χωριό, αγνοούνται πολίτες. Ενώ αρκετοί είναι αυτοί, όπως μας είπαν, που σκοτώθηκαν. Το σπίτι του Σάσα διαλύθηκε από τους βομβαρδισμούς. Ο ίδιος στάθηκε τυχερός και η δίψα του για ζωή παραμένει μεγάλη. Ну рад тому, що жив здорово, то все остальне отстроїмо, що сказати.